θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι και είμαστε σύντομα. Και συγκεκριμένα αυτό το άμαξι, αν με ρωτήσετε που το βρήκα, το κλέψα. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πηγαίνει. Αυτό λέμε δεν είναι για δρόμο, είναι για αστεία και για έρημο. Εγώ πιστεύω με αυτά μπορώ να κάνω κάτι. Μπορώ να κάνω κάτι. Μιας που τρέχει πολύ γρήγορα. Φοβάμαι ότι το κάνω. Θα βγάλει καπνό. Το μάξι δεν βρέχει το καπνό. Αυτό να βγάζει καπνό. Βέβαια να βγάζει καπνό. Σίγουρα. Είναι στο μέρος της ώρας από το καμίτσι. Κανένα όμως δεν είναι ακόμα όλα μαζεμένα. Πρέπει να το φτιάξει το μάτι. Το πάρω στο παιδιά! Go, it's robbery. Go! Παιδιά! Oh! Χριστός! Go! Ξέρετε γιατί έβαλα το όνομα Hitman? Γιατί βλέπω πολύ challenge skills και είπα να γίνω κι εγώ σαν τον challenge. Αλλά δεν παίζω GTA, απλώς παίζω αυτό το παιχνίδι. Vice City, το Vice Online, ναι, Vice Online. Αυτό όμως είναι πιο αργό από το άλλο. Δεν το περάσω. Αλλά αν το κοιτάξω και το πιο γρήγορα, όχι. Νομίζω το πρέπει. No. Πάμε γρήγορα να
στο αμάξι. Έπαιζα λίγο πριν κάνω βίντεο. Πριν ξέρετε. Λιώμα. Ωραία. Καβλιάρης που είναι στη άλλη ομάδα και έχουμε συνεργασία, εμένα μου έβρισε 20-30 φορές τη μάνα. Δεν έβαλα το κόμμα. Παιδιά, όπα, μην παίρνετε φορά. Δεν έχουμε με κανέναν άλλον συνεργασία. Αυτός ο Καβλιάρης δεν είναι στην άλλη μας ομάδα που έκανες? Όχι, δεν έχουμε κάποιον άλλον συνεργασία. Ομάδα του Κάρμα, ο Κάρμα, παιδιά, έχει παρατήσει το παιχνίδι. Τι συνεργασία? Δεν έχει ο Κάρμα συνεργασία. Γιατί αυτός μου έβρισε 20 με 30 φορές τη μάνα και ήθελε το Instagram μου ο μικρός να μου βγάλει μαχαίρι, μου λέει θα βρεθούμε να μου βγάλει μαχαίρι. Άκου τι λέει ο μικρός. Καλά, εντάξει, αυτά εδώ μέσα ό,τι να είναι. Όχι, Στέλιο, δεν είναι. Ο Κάρμα το έχει ψιλοπαρατήσει το παιχνίδι. Δεν ασχολείται. Μιλήσαμε χθες με τον Κάρμα. Ντέμι, δείξω το τσαντίκο, ρε. Μάικ, πάρε τον Γκόκου και πηγαίνετε να συνεννοηθείτε, να μου πεις τι έγινε. Αλλιώς να περιμένουμε Έλα να κι πει εσύ, ο έλα Τόλης. κι εσύ. Έλα κι εσύ. Ναι, ωραία. Οι άλλοι Όμως, κάνουν. Χάιντε. Και γιομάκι. Γκόκου, κάμα. Την Ναταλία θέλω να μπει η Ναταλία Τσαβίκου. Παιδιά, εγώ θα βγω λίγο για να βάλω 10 ευρώ. Έγινε, θα Γρατζελό. Φίλε. Καλά, είμαστε τυχεροί. Αχ, διαφημίσεις. Πόσο και μισό. Πόσο μισό τις διαφημίσεις. Aquí se το δεν κρατιέται λέμε. φίλε!
Ναι.